Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Είναι πολύ πρωί, δεν φοράω και ρολόι ακόμα. Είναι 7 και κάτι. Σήμερα πάω Αγγλία, όπως έχετε δύσκολα καταλάβει. Και είπα ότι θα τραβήξω δύο βίντεο, ένα what I eat in a day που θέλω και ένα vlog. Γιατί και τα δύο έχουν ενδιαφέρον προφανώς, ακόμα και εγώ έχω ενδιαφέρον να δω τι φαγητό θα έχει, τι θα τρώω, πώς θα τρώω, πολύ περίεργη είμαι, να δω στις Αγγλίες πώς είναι. Οπότε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog. Εγώ έκανα μπανάκι, τώρα έβαλα το leave-in μου, τα χτένισα και σε λίγο θα τα στεγνώσω. Το λιποζάν μου, γιατί κλασικά από το άγχος έχω ανοίξει τα πάντα εδώ πέρα. Κρεμούλες και σε λίγο πρέπει να ετοιμαστώ. Και μάντεψε ποιος μέχρι χθες το βράδυ μία ώρα έκανε βαλίτσα, γιατί δεν μπορούσε να αποφασίσει τα πάρει μαζί. Και απλά κουράστηκα, τα έκλεισα, σταμάτησα και πήρα την άλλη. Λοιπόν, κάνε follow στο Instagram, κάνε και ένα subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε να σας τα πω όλα. Τώρα κάθισα και έσβησα ότι αρχίζει υπάρχει στην κάμερα για να έχει χώρο. Είχε μέσα ακόμα από τα ιταλικά μπισκότι, είχε το αλμυρό κέικ που έχω κάνει, είχε πολλά, τα οποία θα το δείτε, τα μπισκότι τα έχετε δει βασικά. Ναι που λέτε, τώρα θα πάω να ετοιμαστώ. Έχω την τιμή και τη χαρά να πάω στην Αγγλία γιατί με κάλεσε μια εταιρεία που συνεργάζομαι, η MyProtein. Και το βρίσκω πάρα πολύ όμορφο και τέλεια ιδέα γενικά όλο αυτό, γιατί το έβλεπα να συμβαίνει μόνο στο εξωτερικό και επειδή MyProtein είναι εταιρεία με προδιαγραφές επαγγελματικές, θα έλεγα, σε αυτό το κομμάτι διαχείρισης marketing και με πρότυπο εξωτερικού, το κανόνισε και λόγω του ότι πλέον τα μέτρα για το COVID είναι λίγο πιο χαλαρά, θα πάμε. Οπότε δεν ξέρω τι με περιμένει εκεί. Θα έχει πολλές δραστηριότητες, θα πάμε στα γραφεία του, θα πάμε στο εργοστάσιο, θα πάμε για φαγητό. Ανυπομονώ γενικά. Ανυπομονώ και για me time, ψέματα δεν θα πω, γιατί μου αρέσει σε κάθε τόπο που πηγαίνω να το ζω μόνη. Είμαι παρέα. Οπότε θα πάω τώρα. Το τι αφήνω πίσω, τι άγχος έχω για όλα αυτά που αφήνω πίσω, δουλειά, πλουλουλουλουλουλου. Άστο. Άστο. Δεν υπάρχει λόγος να αναλύσουμε. Θα πάμε τώρα να βαφτούμε. Θα ετοιμαστώ, θα σας δείξω το φορέσω και πώς θα τα κάνω για να χωρίσουμε όλα. Η τωρινή μου κατάσταση, καθόλου έτοιμη, καθόλου. Εννοείται ότι έξω έχει ακόμα ένα τζιν το οποίο σκέφτομαι περίπου από χθες στις 8 το βράδυ αν θα το πάρω ή δεν θα το πάρω. Φόρεσα ένα παντελόνι γκρι μπες. Είναι μποζάρα το συγκεκριμένο, ήταν τώρα στα εκπτωσιακά. Μου αρέσει πάρα πολύ το ακούγωμά του αυτό. Πάρα πολύ, τέλειο. Με αυτό το ροζ μπλουζάκι, το οποίο το θυμάστε από πέρυσι πιστεύω. Και από πάνω θα βάλω blazer μαύρο για να εξοικονομήσω χώρο στη βαλίτσα. Και δερμάτινο, γιατί στην Αγγλία προφανώς ο καιρός δεν είναι όπως εδώ. Οπότε θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Τι σας έδειξε, έκανα τα νύχια μου. Ίδιο χρώμα. Ναι. Παιδιά, νομίζω τα κατάφερα. Μισό λεπτό. Να δούμε. Τέλεια. Μέχρι 10 κιλά έχω. Οπότε μπορώ να πάρω και από εκεί σνακ. Τέλειο. Εδώ έρθαμε στα κεντρικά γραφεία τους, όλα συγκεντρωμένα ωραία και οι κουζίνες, βλέπετε πόσο high class. Άφησα το στίγμα μου και μετά μας πήρε ταξί και μας πήγε στο ξενοδοχείο. Εδώ οδηγάνε από τα δεξιά. Πήγα στο δωμάτιο να σας κάνω ένα room tour. Σιγά μην ξεκινήσω βασικά από το τουαλέτα, πήγα να ξεκινήσω από εκεί. Εδώ μου άφησε η MyProtein πραγματάκια, ήταν μέσα σε ένα σάκο. Τι λεκούτσικο. Και πάνω στο shaker έχει το Κατερίνα. Εννοείται έχει και τέτοιο για μπρίζες. Κάτι που με το που μπήκα στο δωμάτιο αγχώθηκα ότι δεν έχω. Τέλεια. Δεν νομίζω ότι βλέπουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ναι, όλα τα κτίρια του μεταξύ εδώ πέρα θα το δείτε είναι τέτοιο χρώμα. Δεν ξέρω, μου θυμίζει λίγο Harry Potter. Εδώ έχω βγάλει ήδη να φάω, αν και τώρα θα κατέβω να ψάξω κάτι. Τηλεόραση. Safe. Τσαγάκι κλασικά. Έχει πολύ ωραίο μπάνιο, μπορώ να πω.
πολύ ωραίο. Και είναι ξεχωριστά, κι άλλος καθαριστής, λες και μην ξέρουν, είναι ξεχωριστά από τουαλέτα. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Οπότε τώρα ξεντύνομαι, λογικά, ή μένω έτσι κιόλας. Και πάω να βρω τίποτα να φάω, γιατί θα πάμε για δείπνο στις 8. Οπότε έχουμε λίγη ώρα ακόμα και νιώθω και ένα κλασικό hangover. Οπότε πρέπει να μαζέψω λίγο ενέργεια. Σκεφτείτε ότι είμαι στη μέση του δρόμου να πάω στο σούπερ μάρκετ και ξεκίνησε να βρέχει. Μαντεύεστε ποια θα παγώσει. Λοιπόν, μόλις έκανα ένα ντουζάκι, πήγα στα γρήγορα ένα σούπερ μάρκετ. Σε μία ώρα πρέπει να είμαι στο dinner. Α, εντωμεταξύ εδώ, η γωνίτσα φαγητών. Πήγα στο σούπερ μάρκετ να δω λίγο έτσι τι έχουνε και να προλάβω να φάω κάτι έτσι πολύ μικρούλικο πριν πάμε για dinner. Πήρα εδώ μια φρουτοσαλάτα, μια πλακία. Πήρα εδώ δαμάσκηνα, έφαγα ήδη ένα. Άνοιξα και αυτή την φρουτοσαλάτα με πεπόνι και νανά. Ένα καφέ για αύριο το πρωί, πριν το πρωινό, και δύο αυγά. Τώρα θα φάω. Α, και πήρα και αυτό για να πιω το χάπι μου. Και θα πάω για dinner, οπότε θα σας πάρω μετά μαζί που θα ντυθώ. Λοιπόν, μόλις ετοιμάστηκα. Παιδιά, με έχει πιάσει μικρανία μάλλον από ταξίδια, την πίεση, από όλο αυτό. Και τώρα είμαι λίγο χάλια. Αλλά ελπίζω με το φαγητό κάπως να στρώσει. Έχω πάρει μαζί μου ένα χάπι για την μικρανία, αλλά είναι ένα μόνο και φοβάμαι να το πάρω μην τελειώσει κατευθείαν. Πώς δεν πήρα δύο, δεν καταλαβαίνω. Δεν πίστευα βασικά να με πιάσει. Αλλά δεν θα αντέξω μάλλον, γιατί ξεκινάει έντονη κρίση και θα το πάρω μετά πριν κοιμηθώ. Λοιπόν, OTD, δεν φαίνεται τώρα καλά εδώ. Το blazer μου αυτό που σκεφτόμουν πολύ αν θα το πάρω χθες. Πάρω εγώ στο παράθυρο, μπας και φανεί. Ένα πράσινο παντελόνι που έχει και σκίσιμο στην άκρη. Και ένα πράσινο τοπάκι, ίδιο χρώμα. Οπότε έκανα εγώ το OTD μου εδώ, ωραία και καλά. Θα πάρω και τη τσαντούλα μου. Και θα τα πούμε από το εστιατόριο και μετά στην καλή. Do you have any brain depression? Λοιπόν, είμαι κομμάτια, μόλις ξεβάφτηκα, έκανα το Travel M skincare μου, τώρα θα βάλω και αυτό, το καινούργιο από Catrice. Ένα lip souffle, όπως λέγεται, ξεκάθαρο marketing, το αγόρασα απλά και μόνο γιατί έγραφε αυτό. Βέβαια να πω την αλήθεια, μέσα μου αρέσει πάρα πολύ και λίγο τα χείλη. Είναι έτσι τέτοιο χρώμα μέσα, ροζάκι. Το βάζω τώρα για τον ύπνο γιατί είναι έτσι αρκετά λιπαρό. Είμαι κομματάκια παιδιά, κομματάκια και ξυπνάμε πάρα πολύ νωρίς αύριο γιατί πρέπει ποτέ να πάμε για πρωινό γιατί όλη μέρα θα είμαστε σε activities. Τουλάχιστον κάνει να φορέσουμε τα ρούχα που μας στείλανε, που μας δώσανε. Βασικά αυτά πρέπει να φορέσουμε για τις δραστηριότητες αύριο, για φωτογραφίες κλπ. Οπότε θα είμαι άνετη και δεν πρέπει να σκεφτώ αυτό. Τώρα φοράω από κάτω, φαίνεται? Ναι, φοράω από κάτω πιτζάμα και λιτσούλα γαλυμένη, μπας και στρώσει. Και θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα. Μόλις πήγα στο μπάνιο, πλήθηκα. Αχ, παιδάκια, είναι 6 ώρα εδώ. Μπορώ να πω ότι ξύπνησα από μόνη μου. Αλήθεια, είχα βάλει ξυπνητήρι 7, γιατί πρέπει να είμαι έτοιμη με 8, ας πούμε. Αλλά τίποτα. Ναι, αυτό όντως ήρθε μαζί μου. Οργανώνω τις σκέψεις μου. Παιδιά, είναι πάρα πολύ αγχωτικό γενικά το όλο συμβάν, παρότι φαίνεται πολύ όμορφο και είναι. Έχεις να κάνεις πάρα πολύ υλικό. Εγώ ταυτόχρονα κάνω 3 βίντεο, κάνω TikTok, κάνω στο YouTube, κάνω στο Instagram. Ταυτόχρονα έχεις και τις συνεργασίες εδώ πέρα. Είναι αλήθεια overwhelming και η δικιά σου μιλάει αγγλικά τώρα μόνο και σκέφτεται και αγγλικά έτσι. Τώρα θα πιω λίγο το καφέ που πήρα χθες, έτσι λίγο το βουλάκι και μετά θα προσπαθήσω να πάω στο πρωινό. Αυτά. Και σήμερα έχουμε activities. Στην αρχή θα πάω σε μια πολύ ωραία μεγάλη βιβλιοθήκη. Και μετά έχουμε φοβερό activity. Θα πάμε στα εργοστάσια να δούμε πώς φτιάχνονται ρούχα, μπάρες κλπ. Έχουμε και dinner. Α, έχουμε και lunch, τώρα που σκεφτούμε. Οπότε θα πάει καλά αυτό. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Βασικά δεν φαίνεται καλά εδώ. Εδώ, ναι, τέλεια. Έχω βάλει αυτό που πρέπει. Από κάτω κανονικά είναι σορτσάκι, αλλά no way, δεν θέλω να βάλω. Ελπίζω να με αφήσουμε αυτό.
Και πάμε τώρα στο πρωινό να δούμε πώς θα είναι για το πρωινό. Λοιπόν, τώρα τρώω. Θα προσπαθήσω να φάω, δηλαδή, το πρωινό που πήρα. Καρπούζι, κασέρι, αυγά. Θα τα δείτε και σε What I Eat in a Day. Αερίζω λίγο το δωμάτιο και μετά φεύγουμε. Είναι βέβαια πολύ νωρίς ακόμα, αλλά εγώ νιώθω λες και είναι 12 η ώρα. Το οποίο μεταβίασε το κράτησα. Και τώρα πάμε λίγο πάνω να δούμε παραγωγή, πώς φτιάχνονται, να τα δείτε όλα από μέσα. Νομίζω ότι αυτή την εκδρομή περίμενα από χθες. Ήθελα απλά να πάω μέσα στο εργοστάσιο και να δω εσύ. Μόλις στηθήκαμε για να πάμε μέσα, ολόσωμη φόρμα. Girls. Yeah. Oh. Hello. Effie. Λοιπόν, μας εξήγησαν για όλη την παραγωγική διαδικασία, όσο ακούγουμε, δεν ξέρω αν ακούγουμε. Αλλά είναι τόσο ενδιαφέρον και τόσο ωραίο που βλέπεις από μια σπιθαμή να έχει κάνει κάτι τόσο μεγάλο, μια εταιρεία, οποιαδήποτε εταιρεία. Οπότε είναι τόσο ωραίο. Λοιπόν, μόλις ετοιμάστηκα για δείπνο, τα ποδαράκια μου και είχα πολύ καιρό να τα ζήσω έτσι τα πόδια μου, παιδιά. Απλά θα πάω να τελειώνω και αυτό το δείπνο, γιατί μετά ξέρω ότι θα κάνω μπάνιο και θα λιώσω. Σημερινό OOTD δεν φαίνεται και καλά στο φως. Είναι γαλάζιο κουστούμι με my protein από μέσα, αλλά θα το κλείσω αυτό τώρα. Γιατί εδώ στην Αγγλία δεν παίζει πάρα πολύ μαζί μας ο καιρός. Οπότε θα το κλείσω. Yes. Αυτό και το μαλλί είναι το wet look, αυτό που σας έχω πει χίλιες φορές. Οπότε αυτό. Male beauty pageant, would you believe? With this size, I don't know how I did that. But yeah, we went on from that. And as I started modelling and started doing bits, Λοιπόν, έχουμε έρθει στο location του dinner. Δεν σε παίρνω. Όχι. Για να μου παίρνεις τι. Εννοώ ότι ήμουν εγώ. Τώρα σε λίγο θα φάμε. Δεν ξέρω τι θα μας φέρουν σήμερα. Πάντως σε λίγο θα συμπεριστεί το φαγητό. Εδώ πίνουμε ποτάκι, θα το πάρω. Κάνε ένα άπερο. Έχει πολύ ήλιο. Και είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν,
Επιστρέφουμε ξενοδοχείο με τον Παναγιώτη, δεν σας τον έχω δείξει καθόλου. Εγώ πάω gym. Εσύ dedicated bodybuilding. Μπράβο. Bodybuilder. Εμείς πάμε να φάμε πάλι, γιατί δεν τα ειστήκαμε καλά. Πες τα. Α, βγαίνουμε. Ναι, όντως. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Όχι. Ούτε αυτό που φάγαμε. Ούτε αυτό που φάγαμε. Αλλά εντάξει. Bye, thank you. Thank you very much. Πού το πάμε. Oh, okay, sorry. Και για να συνεχίσω, καταρχάς εσύ θα φας κάτι άλλο. Εγώ όχι, πάω gym να φάω weights. Ό,τι να είναι. Μετά. Μετά. Θα δω. You will have to see my stories. Ναι. Λοιπόν, θα σας καληνυχτήσω τώρα. Γυρίσαμε από το γεύμα, είδατε μερικά πλάνα, έκανα μερικά. Έκανα βουλτίσει λίγο στο κέντρο, παρότι είμαι κομμάτια. Δεν νιώθω τα πόδια μου, ντρέπομαι να σας τα δείξω, να δείτε πόσο κόκκινα είναι. Έχω ανοίξει εδώ πέρα αυτό. Γιατί αύριο έχουμε έχουμε φωτογραφίσεις, έχουμε πάλι να πάμε στο στούντιο της My Protein, εδώ τρώω λίγο πεπόνι. Ας πούμε, μόλις έκανα μπανάκι, δίνουμε κομματάκια, θα γυρίσω τα πόδια μου ανάποδα και μαντέρες τι θα κάνω. Θα κάνω edit, θα κάνω το υλικό της ημέρας, όλα edit, TikTok, YouTube, Instagram, τα πάντα. Και να χυμηθώ όμως σε καμιά ωρίτσα. Θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα. Καλημέρα από αυτό το αγρίμι. Δείτε εδώ μόλις, παιδιά. Το έλουσα χθες και το πιάσα πάνω και έγινε αυτό. Σήμερα πρέπει να φοράμε άλλη σειρά. Τώρα θα προσπαθήσω να το κάνω λίγο σπαστά. Μόνο το κάνει ζούμε αυτό, να ξέρετε που δεν πάτησα τίποτα. Και θα κατέβω να πάρω καφέ και θα τα βγούμε σε λίγο. Ετοιμαστικά σχεδόν δηλαδή. Μας είπαν σήμερα να βάλουμε αυτή τη σειρά. Το οποίο ρε παιδιά δεν έχω και γνώμες. Γυρνάει και από την άλλη. Μπορώ να το βάλω και σαν κίτρινο. Απλά μάλιστα το βάλω μπλε. Τώρα πήρα καφεδάκι. Και θα φάω. Ταιριάζω κιόλας. Ναι, σήμερα πρέπει να φοράμε αυτή τη σειρά. Θα πάμε γυμναστήριο, θα κάνουμε καμιά προπόνηση, φωτογραφίσεις και θα δούμε τι άλλο θα έχει αυτή η μέρα σήμερα. Θα προσπαθήσω σήμερα να μην είναι τόσο μεγάλα τα πλάνα μου για να μην γίνει ο κλασικός χαμούλης. Αυτά, φιλάκια. Τώρα μόλις βγήκαμε στο βανάκι που μας πάει στο γυμναστήριο. Καλό και με άλλα παιδιά. Ο Παναγιώτης. Τυχαία ήταν που κάθεσε δίπλα μου και σήμερα. Και τα άλλα βανάκια είναι μπροστά. Νιώθω λίγο σήμερα μια κούραση γιατί δεν κοιμήθηκα σχεδόν καθόλου. Εντάξει, κοιμήθηκα αλλά όχι πολύ. Αλλά νομίζω βγαίνει και κούραση από χθες εμένα τα πόδια μου. Κακό αυτό γιατί σήμερα θα παιχτεί. Έχουμε πει τι θα παιχτεί σήμερα. For those legs. Οπότε θα τα πούμε μετά. Wow. Wow. Λοιπόν, άλλαξα, πάμε για τη δεύτερη φωτογράφηση με αυτό το τέλειο σετ. Πάρα πολύ ωραία, βέβαια δεν μπορούσα να κάτσω μόνο, πάντα όλα καλά.
Πέρα τώρα με το τρία. Γενναιόδωρος, ας πούμε. Κάνουμε ένα σύγκλι, κάνουμε ένα μικρό διαγωνισμό, θα δοκιμάσουμε λίγο ο καθένας θα κάνει. Έχουμε πάρει γαλαπρόνι, μπανάνα, raspberries, vanilla flavor, cashews. Okay. I found this. Yeah, okay. And cookies and cream, wait. This wasn't the scoop. Τώρα έχουμε ένα μικρό διάλειμμα. Τώρα εδώ πέρα μια φωτοσαλάτα γιατί έχουμε κάτι δροσερό. Παρότι έχω σκάσει από μπάρες σέικ και τέτοια. Ήταν πάρα πολύ ωραία σήμερα. Γιατί ήταν και πιο διαδραστικό. Το βράδυ έχουμε dinner στις 8. Και εγώ πετάω αύριο για πίσω. Μέσω Βερολίνου. Και σαν γνήσια ταυρίνα, τι λέτε να σκέφτομαι, μήπως να μείνω Βερολίνο για μια μέρα. Πρέκυψε λίγο θόρμητη σκέψη. Γιατί το συζητούσα και με μια φίλη μου πριν μέρες να πάμε μαζί, αλλά δεν μας βόλευε. Αλλά δεν νομίζω, μάλλον θα γυρίσω σπιτάκι μου, γιατί έχω πάρα πολύ δουλειά, ούτε θέλω να ξέρω πόσα χιλιάδες πλάνα έχω από αυτό το ταξίδι. Και είμαι και λίγο πτώμα, με έχει πιάσει και η κυλίτσα μου κλασικά. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία και μαθαίνω ότι η Ελλάδα έχει 32 βαθμούς. Βρισκόμε στο μπάνιο, πρέπει να ετοιμαστώ σε λίγο. Τελικά, βγήκα λίγο έξω να πάω να πάρω... Πες το... Φρουτάκια για αύριο το πρωί, γιατί μάλλον δεν θα προλάβω να πάω στο πρωινό με την πτήση και αυτό το καφέ μου. Και μπήκα σε ένα κατάστημα το οποίο μοιάζει πάρα πολύ με το γερμανικό DM, το δικό μας Honda Center. Λάθος. Λάθος. Λοιπόν, μπήκα και πήρα αυτό το brow gel. Tasty avocado. Μετά πήρα αυτό το μολύβι φρυδιών, που μου τελειώνει όμως, να δικαιολογηθώ κιόλας. Και έχει εφέ microblading. Ξέρετε πόσο προσέχω τα φρυδάκια μου. Και τώρα αυτό ήταν καθαρό marketing. Πήρα αυτό το lip gloss της Maybelline, ναι. Το οποίο έχει αλουρονικό το φουσκόνι. Αλλά πιο πολύ εγώ ήθελα να έχω ένα σιτσάτα μου να κάνω όλη την ώρα. Γιατί είχα πάρει αυτό από Κατρίση και παιδιά σχεδόν τελειώνει. Μ' άρεσε πάρα πολύ η fit που καίει. Ναι, έτσι πήγε αυτό. Και έδωσα 25 ευρώ. Χωρίς λόγο. Εντάξει, χωρίς λόγο. Τα μισά σίγουρα με λόγο γιατί δεν είχα. Τέλος πάντων, νόμιζα θα βγούμε λιγότερα. Αλλά εντάξει, δεν είπα κάτι. Θυμόσαστε που στο Q&A, στο Instagram σας έλεγα ότι από κάθε τοποθεσία μ' αρέσει να παίρνω κάτι. Γιατί τον επιστρέφω, το θυμάμαι. Και δεν εννοώ σουβενίρ και τέτοια. Εννοώ μικρά πραγματάκια, θα είναι ένα ρούχο, θα είναι ένα lip gloss. Να το φοράς ρε παιδί, με το θυμάσαι. Λοιπόν, άνοιξα αυτό. Πήρα το clear, γιατί τα άλλα... Αρχικά... Ναι, ένα τέτοιο ήθελα. Αρχικά μυρίζει τέλεια. Τέλεια όμως. Πολύτε, γιατί δεν αισθανόμουν πολύ καλά να πω την αλήθεια. Πίστευα ότι θα βελτιωθεί λίγο με το περπάτημα η κατάσταση. Βασικά είμαι κουρασμένη, δεν είναι ότι γκρινιάζω, είμαι πολύ κουρασμένη. Αλλά ένα τελευταίο δείπνο έχουμε. Και άλλωστε είναι πολύ ωραίο όλο, οπότε δεν έχω παράπονο καθόλου. Είμαι πολύ ευγνώμων γενικά για όλο αυτό που είχα την ευκαιρία να ζήσω εδώ πέρα. Οπότε, ναι. Έτοιμη. Έχω κάνει το μαλλιά μου πάνω για να μην ταλαιπωρηθώ πάρα πολύ και γιατί θέλω να μην ταλαιπωρηθώ σήμερα για το ταξίδι αύριο. Έχω βάλει αυτό που ένα κουστούμι μου το μαύρο, το ουσιαστικά το από πάνω, μισό. Έχει καλύτερο φως εδώ. Ναι, κάπως.
το κουστούμι. Μαύρο παντελόνι. Το blazer μου. Χρυσά φορμή με τα κουλουπούκο. Και να σας δείξω και από κοντά τα φρύδια. Ακόμα στεγνώνει αυτή η γλαγιούλα. Αλλά είναι πολύ καλό αυτό το avocado gel. Τα κάνει πολύ ωραία. Μπορώ να πω. Ναι. Και έβαλα και λίγο το μολύβι. Στο μολύβι στεναχωρήθηκα γιατί είναι ένα τόνο λίγο πιο ανοιχτό. Λίγο φαίνεται. Και στεναχωρήθηκα γιατί ήταν το πιο ακριβό. Θα το σπάω. Θα το ξεπεράσω. Γιατί θα πιείτε τώρα? I know, I got Afro's print. Τι έχουμε εδώ, βλογκάρουμε? Ή να ξέρετε, με έβαλε να πάει να πάω να πιω αλκοόλ με το ζόρι. Που παραγγείλει, που παρήγγειλε κάτι που δεν υπάρχει στο κατάλογο, έτσι. Να το πούμε αυτό. Κλασικό κοκτέιλ. Α, είναι κλασικό κοκτέιλ, είναι παιδιά. Είναι και γνώστης. Ουισκάκι με σάχαρη. Εσύ? Εγώ πήρα ό,τι πήρα και ο Chris. How does it taste? Delicious. Delicious. Need a bit more salt. Annie is the only one who took burrata. That was the best choice. I wanted to say a massive thank you to everyone. You've honestly been a brilliant team. Like, we would have not done this all without them. I hope you can flash the fact we probably liked every Tina. Όπως καταλάβατε, φεύγουμε σήμερα. Ξυπνήσαμε, φάγαμε και τώρα φεύγουμε. Λίγο στεναχωριέμαι γιατί μου άρεσε πολύ η φάση της ομάδας και όλο αυτό μου είχε λείψει λίγο. Είχα απομονωθεί τα τελευταία χρόνια και δεν ζεις συχνά στην Ελλάδα με εταιρείες τέτοια πράγματα. Ενώ στο εξωτερικό, για όλους τους δημιουργούς περιεχομένου, είναι πολύ κλασικό αυτό να πηγαίνουν σε event. Ήτανε μαγικά. Ελπίζω να σας άρεσε όλο το vlog. Πολλά φιλιά. Ελπίζω να πήρατε έτσι εικόνες όμορφες, να καταλάβατε ότι μπορεί να έχω δυσκολίες, αλλά πάντα πλέον προσπαθώ να τις παλεύω και να ζω σαν φυσιολογικός άνθρωπος, γιατί έτσι πρέπει. Θα το καταλάβετε και από το What Eat in a Day. Να τρώτε, να είστε υγιείς. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Πολλά φιλιά. Yeah.